συνηθίζετε, σε αυτήν την εκπομπή το τελευταίο μέρος είναι αφιερωμένο σε θέματα που έχουν να κάνουν με την παραδοσιακή ποντιακή μουσική. Σήμερα θα αφιερώσουμε το τελευταίο μας μισάωρο σε έναν ποντιακό δίσκο. Όχι όμως έναν οποιοδήποτε δίσκο, αλλά ένα θεματικό δίσκο. Ένα δίσκο αφιερωμένο στο Αγγείο, στον Άσκαυλο, στο πανάρχιο αυτό πνευστό μουσικό όργανο των Ελλήνων του Πόντου. Πρόκειται για το δίσκο Αγγείου Μνήμες, τον οποίο εξέδωσε ο Σύλλογος Ποντίων Φοιτητών Σπουδαστών Θεσσαλονίκης στα πλαίσια του εορτασμού των 40 χρόνων από την ίδρυσή του, με έναν από τους κορυφαίους εκτελεστές του συγκεκριμένου οργάνου, τον Γιώργο Σιαμίδη, και τον πολύ γνωστό πόντιο τραγουδιστή Αλέξη Παρχαρίδη στο τραγούδι. Έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε στο στούντιο τους τρεις από τους βασικότερους συντελεστές του δίσκου, τον Αλέξη Παρχαρίδη. Καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρήκαμε. Τον Κώστα τον Καρακασίδη, ο οποίος είναι αστυνομικός αλλά επιμελήθηκε, είχε την παραγωγή του δίσκου και το συντονισμό της παραγωγής. Κώστα, καλώς όρισες. Καλώς σας Και φυσικά τον Γιώργο Σιαμίδη, ο οποίος έντισε με τα ηχοχρώματα του Αγγείου του το συγκεκριμένο δίσκο. Γιώργο, καλησπέρα. Καλησπέρα και καλώς σας βρήκα. Να είσαι καλά. Ας έρθουμε πρώτα στον Κώστα τον Καρακασίδη. Πώς σας ήρθε η ιδέα, Κώστα, να κάνετε έναν δίσκο θεματικό, ένα δίσκο αφιερωμένο αποκλειστικά στο Αγγείο και όχι γενικά στην ποντιακή μουσική? Βασικά η ιδέα προέκυψε ως προς το ότι θα ήταν θεματικό το CD. Ήταν κατοπινή ιδέα. Η πρωταρχική ιδέα ήταν ότι μιλούσαμε μια μέρα στο σπίτι του Γιώργου του Σιαμίδη και αποφασίσαμε ότι, έχοντας κάποιους σκοπούς αποκλειστικά του Αγγείου βέβαια, γιατί ο Γιώργος αυτό το όργανο παίζει, ότι θα κάνουμε να πάρουμε την απόφαση πιο πολύ, να κάνουμε ένα CD για να καταγράψουμε κάποιους σκοπούς οι οποίοι δεν ήταν δισκογραφημένοι με αυτό το όργανο. Ήταν γνωστοί, παραδοσιακοί. Οι περισσότεροι εξ αυτών όλοι βασικά είναι παραδοσιακοί, πλην ενός που τη μουσική την υπογράφει ο Γιώργος Αμαραντίδης, ένα τσαπάτ. Οι υπόλοιποι σκοποί είναι... Ο αείμνηστος Γιώργος Αμαραντίδης. Ο αείμνηστος Γιώργος Οσιμούλτς. Ενώ οι υπόλοιποι όλοι είναι παραδοσιακοί, είναι κατά κύριο λόγο σκοποί της ματσούκας. Εξάλλου αυτό το όργανο προς τα εκεί ούτως ή άλλως κλείνει. Αυτούς τους σκοπούς παίζει. Αυτούς τους σκοπούς μάθατε εσείς με αυτό το όργανο. Αυτό είναι ένα παμποντιακό όργανο, το οποίο μέχρι και είναι στο Κάρς το είχαν, απλώς σήμερα στην Ελλάδα διασώθηκε στη ματσούκα. Αυτή η προσπάθεια να οικειοποιηθεί μια περιοχή, ένα όργανο, είναι λάθος. Αλέξη Παρχαρίδη, εσύ έχεις τραγουδήσει σε πολλούς δίσκους, έχεις κάνει μια σημαντική καριέρα. Δεν ξέρει ο πολύς ο κόσμος ότι υπήρξες πριν από πάρα πολλές δεκαετίες πρόεδρος του Συλλόγου Ποντίων Φοιτητών Θεσσαλονίκης. Τι σου άρεσε αυτή η δουλειά, πέρα από το ότι ήταν ένας δίσκος που τον επιμελήθηκε και έγινε από το Σύλλογο Ποντίων Φοιτητών, που είναι ένας δικός μας σύλλογος, μεγαλώσαμε μέσα σε αυτόν. Μουσικά τι σου προσφέρει αυτός ο δίσκος που έχει μόνο Αγγείο μέσα και όχι λίρ? Κοίταξε, καταρχάς δεν είχαμε εμπορικές βλέψεις μέσω αυτού του CD, κυρίως ήταν καταγραφική δουλειά. Θέλαμε να καταγράψουμε κάποιους σκοπούς. Εν τω μεταξύ, ακόμα θυμάμαι τα χρόνια που προανέφερες του Συλλόγου Ποντίων Φοιτητών, που τότε θυμάμαι δούλευα στον Ξενιτέα και θυμάμαι ακόμα να με κατατρίχει από τότε ένα άγχος, με κατέτριχε τότε και έλεγα αμάν, μόνο ο Αραματάνης παίζει Αγγείο. Τότε εκεί είχαμε ο Αραματάνης και ο Γιάννης ο Καλπατσινίδης. Ο Αραματάνης και ο Γιάννης ο Καλπατσινίδης, άμα να ποθάνε εδώ θα φτάμε, θα χάτε το Αγγείο, και είχα μια μεγάλη στεναχωρία. Στη συνέχεια βέβαια βγήκε ο Γιώργος Σοφιανίδης, πήρε το όργανο λίγο τα πάνω του και αυτή τη στιγμή πιστεύω ότι έχουμε πάρα πολλούς τουλεμζίδες και καλούς οργανοπαίκτες και κυρίως με αυτή τη δουλειά θέλησα να κάνουμε έτσι μια, πώς το λένε, μνήα στο Τουλούμ. Να του δώσουμε λίγο όθηση, να του δώσουμε λίγο βιωσιμότητα, ίσως να ερεθίσουμε κάποια παιδιά να το γνωρίσουν. Το έχει ανάγκη, νομίζω ότι το όργανο σώθηκε πλέον, διέφυγε τον κίνδυνο. Πριν από 30 χρόνια παίζαν 4-5 άνθρωποι σε όλη την Ελλάδα και σήμερα είναι μερικές δεκάδες. Μπορεί αυτά να είναι κατάλοιπα του άγχους που είχα από τότε. Και λέω να αγχώνεσαι πιο συχνά τότε γιατί κάνει καλό. Κώστα Καρακασίδη, δυσκολεύτηκες να συντονίσεις τη δουλειά τόσων ανθρώπων, να γράψουν στίχοι τόσα πολλά νέα παιδιά? Μου έκανε εντύπωση ότι γράφουν κυρίως νέα παιδιά μέσα, μεταξύ των οποίων και εσύ. Η αλήθεια είναι ότι εντάξει, όταν εμπλέκονται όσο περισσότεροι άνθρωποι εμπλέκονται, τόσο πιο δύσκολα γίνουν τα πράγματα. Τα βλέπεις στην πορεία αυτά. Αλλά η αλήθεια είναι ότι είχα πάρα πολύ βοήθεια από το Σύλλογο των Φοιτητών που είχε αναλάβει πλέον την παραγωγή, από τον Χριστάκη τον Μεντεσίδη, τον πρόεδρο.
Σε ό,τι το χρειάστηκα έτρεξε το παιδί. Ο Αλέξης είχε αναλάβει το κομμάτι των στίχων. Εν συνεχεία επικοινώνησα και εγώ με τους ανθρώπους και πήραμε από αυτούς τους στίχους. Αυτό ήταν το εύκολο κομμάτι, μπορώ να πω κιόλας. Και από εκεί και έπειτα όλα μπήκανε στον δρόμο τους, στις ράγες και δούλεψε μια χαρά όλο το. Και ας έρθουμε στο μαέστρο της δουλειάς, τον Γιώργο τον Σιαμίδη. Γιώργο, ακούγοντας τους παλιούς Αγκιτσίδες, με εκνεύριζε τρομερά το γεγονός ότι ήταν μονίμως ξεκούρδιστοι. Προφανώς οι άνθρωποι, το βασικό μέρος του οργάνου είναι οι δύο αυλοί από καλάμι, από ένα ευτελές υλικό που ξεκουρδίζεται και εύκολα και ήταν και ερασιτέχνες. Μου κάνει εντύπωση κάθε φορά που σε ακούω ότι είσαι κουρδισμένος, λες και πρόκειται για έγχορδο. Πώς τα καταφέρνεις? Βασικά θέλει πάρα πολύ υπομονή. Και έχω και κρατήσει και μια συμβουλή από τον Χρήστο τον Παρχαρίδη, ο οποίος ζει στην Αυστραλία και ο οποίος ήταν δεινός του Λουμτζής. Ασχέτως που δεν τον έχουμε ακούσει ποτέ μας. Ο οποίος είχε πει ότι αυτό το όργανο καλύτερα να μην παίξεις καθόλου παρά να παίξεις ξεκούρδιστος. Αυτό μου είχε πει. Και όντως έτσι είναι. Η δυσκολία είναι μεγάλη και την αντιμετωπίζουν όλοι οι τουλουμτζίδες. Είναι η φύση του έτσι. Είναι από το υλικό που είναι κατασκευασμένο, το οποίο έστω και με την λίγη υγρασία και κατά τη διάρκεια που παίζεις, ακόμα που μπορεί να σου δημιουργήσει πρόβλημα. Εσύ είσαι ένα νέο παιδί. Υποθέτω ότι είναι συγκεκριμένοι και όχι πολύ παλαιοί τουλουμτζίδες που πρόλαβες και άκουσες. Από πού έλαβες ερεθίσματα? Ο παππούς σου ο Πεζελίρα, ο θείος σου ο Κώστας ο Σιαμίδης είναι από τους πιο γνωστούς πόντιους λιράριδες. Εσύ πώς ξέφυγες προς το Αγγείο? Δεν ξέρω, μου άρεσε πάρα πολύ. Από τα πρώτα ακούσματα που είχα, έστω και στη δισκογραφία, την οποία άκουγα το Γιάννη τον Αραματανίδη, το Γιώργο τον Σοφιανίδη αργότερα, και από χορούς που πέτυχα να παίζουν ζωντανά πλέον αυτοί οι καλλιτέχνες στο χωριό μου, στην Κοζάνη και έτσι. Δεν ξέρω, πολύ αυθόρμητα μου ήρθε. Ασχέτως που στην οικογένεια όντως δεν είχαμε ιστορία με το Καθώς τον πρώτο λόγο σε αυτό το CD τον έχεις εσύ, διότι όλο το project είναι επικεντρωμένο στο μουσικό όργανο το οποίο εσύ εκπροσωπείς και υπηρετείς. Ποιο τραγούδι αγάπησες περισσότερο από τα τραγούδια του δίσκου για να παίξουμε αυτό? Δεν μπορώ να ξεχωρίσω κάποιο. Αν ίσως θέλω να δώσω λίγο παραπάνω αξία, είναι ένα επιτραπέζιο το οποίο είναι και πρωτάκουστο, δεν έχει ξαναδισκογραφηθεί, δεν έχει ξανακουστεί μάλλον γενικότερα. Και το οποίο μου το έδωσαν δύο πολύ αγαπητοί μου φίλοι, οι οποίοι κατάγονται από το τετράλοφο της Κοζάνης. Έχει παράδοση ο τετράλοφος στο Αγγείο, έτσι Ναι, δεν ναι, είναι? ναι. Και βλέπω ότι και πολλά κομμάτια είναι από εκεί. Ναι, ναι. Γεια σας, ακούμε το. Ακόμα του. Βέβαια, Μισό λεπτάκι γιατί δεν είναι εύκολο. Α, πρέπει να κουρδίσουμε. Καλά κάναμε λέξη και δεν μάθαμε Αγγείο. Το φαντάζεσαι να έπρεπε να φουσκώσουμε όλο αυτό το πράγμα? Εγώ θα έσπανα. Δεν βγαίνουν οι ψήσεις. Και έβγαινε νύψιο. Χάρη κλείντα υδρόματας, διαμαντένια τα δάκρυας και διαμαντένια τα δάκρυας. Χάρη κλείντα υδρόματας, διαμαντένια τα δάκρυας και διαμαντένια τα δάκρυας. Χιόνια και νερά, συμφαλένα στα στρατάς και συμφαλένα στα στρατάς. Τα χιόνια και νερά, συμφαλένα στα στρατάς και σου τορτάνει τα στρατάς.
σου βαργαντά τσιμένο πάνω εμένα νόξεαν και να εμένα νόξεαν σου βαργαντά τσιμένο πάνω εμένα νόξεαν και να εμένα νόξεαν. Έκλωθα τα κλαγόπαμο να ρνίμσε σε μέρεαν και να ρνίμσε σε μέρεαν. Έκλωθα τα κλαγόπαμο αρνίμσε σε μέρεαν και να ρνίμσε σε μέρεαν. Μπράβο, παιδιά. Αλέξη Παρχαρίδη, πόσο δύσκολο να τραγουδάει κανείς με αγγείο? Και είναι πιο εύκολο ή πιο δύσκολο από το να τραγουδάει κανείς με αγγείο παρά με λύρα? Θεωρώ ότι είναι το ίδιο δύσκολο είναι. Δηλαδή, βέβαια το αγγείο είναι μια βιωματική σχέση με τα τραγούδια της περιοχής της Ματσούκας, ειδικότερα για να μπορέσει να αποδώσει σωστά τους σκοπούς. Η κυριότερη δυσκολία του είναι στο ότι όταν τραγουδάς σκέτα, επειδή είναι οξύς ο ήχος του αγγείου, πρέπει να φωνάξεις για να ακουστείς. Κώστα Καρακασίδη, τι ρόλο έπαιξε στην ολοκλήρωση της παραγωγής το γεγονός ότι η συντηρητική πλειοψηφία των συντελεστών του πλήν του Αλέξη του Παρχαρίδη είναι πολύ νέοι? Τι ρόλο έπαιξε? Ναι. Καταρχήν, αν μου επιτρέψεις μια παρένθεση για αυτό που ρώτησε πριν και τον Αλέξη, και ο λόγος που πήγαμε και στον Αλέξη, έτσι, είναι γιατί ακριβώς είναι από τους μετρημένους καλλιτέχνες που μπορούν να αντιληφθούν με το αυτί τους τις όποιες εναλλαγές στο παικτικό ύφος που έχει το τουλούμ. Γιατί πολλοί σκοποί που αποδίδονται με τη λύρα με κάποιο τρόπο, με το τουλούμ διαφοροποιούνται σε τέτοιο βαθμό που πολλές φορές μπερδεύει ακόμα και το παιδεμένο το αυτί. Ο Αλέξης είναι από αυτούς τους λίγους καλλιτέχνες οι οποίοι το κατέχουν πάρα πολύ καλά το όργανο. Τώρα, ως προς το ότι ήταν πολύ νέοι, έχει πάρα πολλά θετικά. Σε σημείο που δεν αξίζει μάλλον να αναφέρω και τα αρνητικά. Εντάξει. Οι νέοι έχουν τη δυναμικότητα αυτή και την ενέργεια που απαιτείται πολλές φορές να συνδράμουν και να τρέξουν για πάρα πολλά πράγματα. Πού αποβλέπατε μεθοδεύοντας την δημιουργία αυτού του CD? Για ποιο λόγο το κάνατε? Το κάναμε, πιστεύω, καθαρά από αγάπη για αυτό το όργανο, για αυτούς τους σκοπούς, ούτε γιατί θέλαμε να τρέξουμε, να προλάβουμε, να βγάλουμε, ας πούμε, κάποια επόμενα σουξέ, ούτε τίποτα. Θέλαμε να κάνουμε μια καταγραφή καλή, ποιοτική, καθαρά από την αγάπη μας για την ποντιακή μουσική παράδοση. Τίποτα άλλο. Τόσο απλά. Είσαι ευχαριστημένος από το αποτέλεσμα ως συντονιστής αυτής της δουλειάς? Πάρα πολύ. Το τελικό αποτέλεσμα, πιστεύω, δικαιώνει τους πάντες. Γιώργο Σιαμίδη, εσύ είχες συμμετοχή στη δισκογραφία, συμμετείχες παλαιότερα σε δίσκους. Ωστόσο, όπως όλοι όσοι παίζουν αγγείο, δεν είχες το άγχος των λιράριδων που κάθε χρόνο πρέπει να κάνουν 1 και 2 δίσκους. Πόσο σε δυσκόλεψε αυτή η δουλειά? Δεν μπορώ να πω ότι δυσκολεύτηκα. Γιατί ήδη, ας πούμε, τα περισσότερα τραγούδια τα παίζουμε. Αν όχι όλα στο σύνολο. Τα γνωστά. Και αυτά, πάρα πολύ με τον Αλέξη, έτσι κι αλλιώς, και να βρεθούμε σε κάποιο πανηγύρι, σε κάποιο γλέντι, θα παίξουμε πάλι έτσι κι αλλιώς από αυτά. Δεν ήταν δύσκολο για μένα. Η επιλογή τους ήταν, τα επιλέξαμε γιατί τα αγαπάμε, τα συγκεκριμένα, και διότι δεν έχουν, όπως είπε και ο Κώστας προηγουμένως, δεν έχουν ξαναπαιχτεί στη δισκογραφία με αυτό το όργανο. Να ακούσουμε ένα άλλο τραγούδι. Τι θα μας παίξεις? Πάντα από το τραγούδια του CD του δίσκου Αγγείου Μνήμης. Κώστα, όσο ετοιμάζει το Αγγείο ο Γιώργος Σιαμίδης, γιατί Αγγείου Μνήμες? Αυτό ο Νονός πρέπει να το δώσει την απάντηση. Ο Νονός είναι ο Αλέξης. Αλέξη, γιατί Αγγείου Μνήμες? Και γρικάσα το. Τι κόφτα νοσήμα, Αλεξάκη? Γιατί είναι μνήμη στο Αγγείο, αλλά δεν τον αλλιώς. Έχει μνήμη ένα όργανο? Ένα όργανο έχει μνήμη? Και κάθε νότα έχει μνήμη. Αυτό είναι κλεμμένο, είναι του Ηλία του Παπαδόπουλου. Ακούς δεξιά-αριστερά και έρχεσαι να φτάσει στον έξυπνο στην τηλεόραση. Ό,τι θέλω θα λέω.
Λοιπόν, εφόσον όχι μόνο τα όργανα έχουν μνήμη, όπως λέει ο Αλέξης ο Παρχαρίδης, αλλά και οι ίδιες οι νότες, κάθε μία κουβαλάει τις δικές της μνήμες, στο DNA τους. να ακούσουμε ένα επόμενο κομμάτι από το δίσκο Αγκίου Μνήμες. Karakabani matsukas manushagi ilemdu karakabani matsukas manushagi Eke me vanna deleume sarai konduzagi Ke me vanna deleume sarai konduzagi Πάσο κυλί μάξος που λίμεν ναούς να φαίνεται μικροφελίνο φέγγον ναούς να φαίνεται μικροφελίνο φέγγον Αλέξη, εκτός από πολύ καλός τραγουδιστής, έχεις ένα πηγαίο ταλέντο στο να γράφεις στίχους ποντιακούς που να έχουν πολύ χαρακτηριστικό το στοιχείο της αυθεντικότητας. Σε αυτόν τον δίσκο τραγούδησες, μέχρι τώρα μάλλον, τραγουδούσες στη δισκογραφία είτε δικούς σου στίχους είτε στίχους μεγαλύτερων από σένα ανθρώπων. Σε αυτόν τον δίσκο τραγούδησες τραγούδια που έγραψαν αποκλειστικά παιδιά πολύ νεότερά σου. Πώς τους κρίνεις και ως τραγουδιστής και κυρίως ως καλός στιχουργός ο ίδιος. Πώς τους κρίνεις και ως προς την τεχνική τους στιχουργική και όσον αφορά την εξοικείωσή τους με τη γλώσσα που δεν είναι και εύκολο πράγμα. Κοίταξε, για κάποιους από αυτούς, βέβαια δεν είναι μόνο νέα παιδιά, υπάρχουν και λίγο μεγαλύτεροι. Είναι ο Παναγιώτης ο Μωυσιάδης, τον Ντολεμαΐδα, ο Χριστόφορος, ο Χρυσόστομος, ο Ανδρόγλισσας, ο Καστορίαν. Παρθένα Ημεντεσίδου, ναι. Οι νεότεροι είναι ο Κώστας, ο Σάββας ο Τσενεκίδης, η Νατάσα Ηλικίδου, η Σιαμίδου η Ελένη. Βέβαια, ας πούμε για κάποιους όπως η Σιαμίδου η Ελένη ή ο Σάββας ο Τσενεκίδης, οι οποίοι βιώνουν μέσα σε ένα ποντιακό περιβάλλον, είναι ευκολότερα τα πράγματα. Ας πούμε για την Νατάσα Ηλικίδου, η οποία ζει και μεγαλώνει στην Αθήνα, ήταν δυσκολότερα τα πράγματα, αλλά λόγω της μεγάλης της αγάπης για τον ποντιακό στίχο, κατάφερε και έφτασε σε ένα πολύ καλό σημείο. Το κύριο μέλημά μας ήταν να δώσουμε το ένασμα στα νέα παιδιά να γράψουν και ίσως να δημιουργήσουμε νέες αιστείες. Γιατί το έχει ανάγκη ο ποντιακός στίχος. Χρειάζεται να οθήσουμε νέα παιδιά οι οποίοι μπορεί να έχουν ταλέντο και να μην το έχουν ανακαλύψει, έστω να ψαχτούν και αν μπορούν να γράψουν γιατί το χρειάζεται η γλώσσα μας. Κώστα Καρακασίδη, κάποιος που θέλει να βρει το CD Αγκίου Μνήμες, πού μπορεί να το προμηθευτεί? Θα μου επιτρέψει μόνο να το διαβάσω αυτό. Τα έχουμε αναρτήσει καταρχήν όλα αυτά και στις σελίδες των καλλιτεχνών, των συμμετεχόντων, του Αλέξη του Παρχαρίδη, του Γιώργου Τσιαμίτη, του Μπάμπη του Ιακημίτη που συμμετέχει, κάνει μια φιλική συμμετοχή, τραγουδάει ένα τραγούδι εκεί πέρα μέσα. Στις σελίδες στο Facebook υπάρχουν αναρτήσεις και στο Σύλλογο, βέβαια, στη σελίδα του Συλλόγου του Ποντίων Φοιτητών και Σπουδαστών Θεσσαλονίκης, αλλά και στην ιστοσελίδα τους που έχουν τα παιδιά. Από εκεί και έπειτα μπορεί το CD κάποιος να το προμηθευτεί από τον ίδιο το σύλλογο στην Πετροπουλακηδών. Ωραία, Πετροπουλακηδών 3 είναι η διεύθυνση. Στο τηλέφωνο 2310-213-159. Στη μουσική σκηνή Ροδάφνος στο Δρέπανο Κοζάνης. Στην Ένωση Ποντιακής Νεολαίας στην Επωνάκατο της Αττικής, στην Αθήνα. Στο Ράδιο Ακρίτες έχουμε βάλει εκεί πέρα, έχουμε δώσει επίσης. Στη Δράμα επίσης έχουμε δώσει σε έναν γνωστό φίλο μας στο τηλέφωνο, αν με επιτρέπετε να το πω στον αέρα, 6983-510-695 στον κύριο Αλέξη.
Και εν αναμονή βεβαίως, γιατί και εμείς τώρα δεν έχει πολύ καιρό που το βγάλαμε, σταδιακά πιστεύω θα εμπλουτίζουμε με περισσότερα σημεία διάθεσης και τις σελίδες μας. Ας κοιτάει ο κόσμος αν θέλει να το προμηθευτεί από τις σελίδες στο Facebook. Γιώργο Χιαμίδη, συμμετέχοντας σε ένα CD, οι περισσότεροι από τους συντελεστές του οποίου είναι περίπου στη δική σου ηλικία ή νεότεροι. Έγινες πιο αισιόδοξος για την τύχη αυτού του πανάρχαιου οργάνου που πριν από λίγα χρόνια κινδύνευε με εξαφάνιση? Αυτό ακριβώς όπως το είπες. Είμαι πιο αισιόδοξος πλέον. Ευελπιστώ παράλληλα με το να αγγίξει τους παλιότερους που είναι ήδη μοιημένοι σε αυτά τα ακούσματα και συγκεκριμένα σε αυτό το όργανο, να αγγίξει και άλλους νέους, που ήδη φαίνεται αυτό, ώστε να ασχοληθούν με αυτό το όργανο παραπάνω. Δώσε το Θεό και με τζετσίδες έχουμε πολλούς. Τα επόμενα σου σχέδια ποια είναι? Να σας πω την αλήθεια, ούτε αυτό το είχα κάνει σαν σχέδιο, αυτό το συγκεκριμένο το CD. Δεν ήταν σε σχέδιό μου. Όχι. Έτσι κι αλλιώς ασχολούμαι. Έχω άλλο σαν επάγγελμα. Αυτό το έχω σαν χόμπι, κατά κύριο λόγο, και έτσι δεν έχω κάποιο συγκεκριμένο σχέδιο. Παίζω γιατί μου αρέσει και ό,τι ήθελε προκύψει. Αλέξη Παρχαρίδη, Κώστα Καρακασίδη και Γιώργος Χιαμίδη, σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε Και εμείς. Στο σημείο αυτό τελείωσαν και οι σημερινές ψηφίδες πολιτισμού. Μαζί θα τα πούμε αύριο στις 3 η ώρα με μια σειρά άλλων 4 θεμάτων που έχουν όλα να κάνουν όμως πάντοτε με την ιστορία και τον πολιτισμό των Ελλήνων. Να είστε καλά.